Είναι τα podcast πολιτισμού της Διεύθυνσης Πολιτισμού, Τουρισμού και Απασχόλησης της Περιφέρειας Δυτικής Ελλάδας. Διαδρομές στον πολιτισμό, στην ιστορία, στην κουλτούρα και τις παραδόσεις της Δυτικής Ελλάδας. Γεια σας, είμαι η Γιολάντα Δελή και είναι τα podcast της Περιφέρειας Δυτικής Ελλάδας. Τα podcast πολιτισμού σήμερα θα κάνουν μια βόλτα μέχρι το Μεσολόγγι και συγκεκριμένα θα περιηγηθούμε στους δρόμους της Λιμνοθάλασσας. Πρόκειται για μια πολιτιστική διαδρομή γύρω από την περιοχή Λιμνοθάλασσας Μεσολογγίου Ετωλικού, στην οποία θα μας ξεναγήσει η κυρία Έφη Σαράντη. Η κυρία Σαράντη γεννήθηκε και ζει στην Πάτρα. Αποφοίτησε από το Τμήμα Αρχαιολογίας και Ιστορίας της Τέχνης της Φιλοσοφικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών και εκπώνησε τη διδακτορική της διατριβή στο Τμήμα Ιστορίας και Αρχαιολογίας της Φιλοσοφικής Σχολής του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων. Σήμερα υπηρετεί ως αναπληρώτρια προϊσταμένη της Εφορίας Αρχαιοτήτων Αιτωλοκαρνανίας και Λευκάδας, μέτρα το Μεσολόγγι, και παράλληλα ως προϊσταμένη του Τμήματος Προϊστορικών και Κλασικών Αρχαιολογικών Χώρων και Μουσείων της ίδιας Εφορίας. Ήταν υπεύθυνη για τον σχεδιασμό και την υλοποίηση της αρχαιολογικής έκθεσης του Ξενοκρατείου Αρχαιολογικού Μουσείου στο Μεσολόγγι, για την υλοποίηση αρχαιολογικών και άλλων εκθέσεων, έργων ανάδειξης αρχαιολογικών χώρων όπως του Ηρώου της Καλιδώνας, καθώς και ψηφιακών έργων. Έχει δημοσιεύσει περισσότερες από 50 επιστημονικές μελέτες και άρθρα σε ελληνικά και ξένα περιοδικά. Έχει εκδώσει μονογραφία για την Αύπακτο και έχει συγγράψει αρχαιολογικούς οδηγούς και εκπαιδευτικά έντυπα. Παράλληλα, έχει πραγματοποιήσει πολυάριθμες παρουσιάσεις, ομιλίες και ανακοινώσεις σε συνέδρια και ημερίδες στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, καθώς και εκπαιδευτικές δράσεις. Έφη, γεια σου. Χαιρόμαστε πολύ που σε έχουμε εδώ σήμερα μαζί μας. Καλησπέρα και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και χαίρομαι που είμαι μαζί σας για να συζητήσουμε για το θέμα της διαδρομής που έχουμε υλοποιήσει. Πολύ ωραία. Θα θέλαμε να μας πεις τι ακριβώς είναι οι διαδρομές στη Λιμνοθάλασσα Μεσολογγίου και πώς γεννήθηκε η ιδέα της υλοποίησης του από την Εφορία Αρχαιοτήτων Αιτωλοκαρνανίας και Λευκάδας. Πρόκειται για ένα καθαρά ψηφιακό έργο, το οποίο ονομάσαμε Δρόμοι της Λιμνοθάλασσας και επικεντρώνεται στην περιοχή των Λιμνοθαλασσών Μεσολογγίου και Ετωλικού. Χρηματοδοτήθηκε από την Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας μέσω του ΕΣΠΑ 2014-20 με εγκεκριμένο προϋπολογισμό 100.000 ευρώ και υλοποιήθηκε από την Εφορία Αρχαιοτήτων Αιτωλοκαρνανίας και Λευκάδας μεταξύ των ετών 2022 και 2023. Πρόκειται για μια πολιστική διαδρομή η οποία ξεδιπλώνεται μέσα από ψηφιακές εφαρμογές και για να το πάρουμε λοιπόν από την αρχή, οι πολιτιστικές διαδρομές είναι ένα εξαιρετικά χρήσιμο εργαλείο, για να το πούμε έτσι, το οποίο χρησιμοποιείται από το Συμβούλιο της Ευρώπης εδώ και πολλά χρόνια και κερδίζει συνεχώς έδαφος ως ένα μέσο σύνδεσης, δικτύωσης πολιτιστικών αλλά και φυσικών πόρων. Η ιδέα λοιπόν που γέννησε τη δική μας διαδρομή ήταν ακριβώς αυτή. Να συνδέσουμε δηλαδή μέσα από εφαρμογές και ψηφιακά εργαλεία όλα τα αξιοθέατα της συγκεκριμένης περιοχής, τα οποία ομολογουμένως είναι και πάρα πολλά. Άρα λοιπόν, επειδή οι πολιτιστικές διαδρομές έχουμε δει ότι κερδίζουν χώρο και κερδίζουν έδαφος τα τελευταία χρόνια, είναι μια πρόταση την οποία εσείς καταθέτετε και αν κατάλαβα καλά το κενό το οποίο καλύπτεται είναι η σύνδεση των ιστορικών, αρχαιολογικών και φυσικών αξιοθέατων της περιοχής αυτής. Τα συνδέεται. Ουσιαστικά μέσα από την διαδρομή και το πληροφοριακό υλικό και τις ψηφιακές εφαρμογές που προσφέρονται στον επισκέπτη, διευκολύνεται ο επισκέπτης να σχεδιάσει το πρόγραμμά του, να εστιάσει στα σημεία που τον ενδιαφέρουν περισσότερο, να βρει συγκεντρωμένες πληροφορίες που του χρειάζονται και γενικά να πάρει ιδέες. Πολύ ωραία. Αυτή η διαδρομή λοιπόν γίνεται τόσο φυσικά όσο και ψηφιακά. Ψηφιακά, ναι. Θέλεις να μας πεις λιγάκι το ένα κομμάτι, το φυσικό, και μετά να πάμε στο ψηφιακό? Εγώ θα ξεκινήσω από το ψηφιακό, θα ξεκινήσω ανάποδα. Λοιπόν, το έργο περιλαμβάνει λοιπόν μια πολυμεσική εγκατάσταση στο ισόγειο του Ξενοκρατείου Αρχαιολογικού Μουσείου στο Μεσολόγγι, η οποία προσφέρει 8 θεματικές ενότητες με αντίστοιχες σύντομες βιντεοπροβολές και εφαρμογές επαυξημένης πραγματικότητας πάνω στα ίδια θέματα, δηλαδή οι θεματικές ενότητες είναι ενιαίες. Και τέλος, μια πολύ ενημερωμένη ιστοσελίδα στην οποία προσφέρονται αυτές οι προτάσεις επίσκεψης, δηλαδή οι επιμέρους διαδρομές στις οποίες καθοδηγούμε τον επισκέπτη. Σημειώνεται ότι η ιστοσελίδα είναι δίγλωση,
δηλαδή αγγλική και ελληνική, με πλούσιο και έγκυρο περιεχόμενο, οπότε είναι πολύ βοηθητική και για τους ξένους επισκέπτες. Πολύ ωραία. Ποιος είναι ο κεντρικός στόχος αυτής της πολιτιστικής διαδρομής? Με άλλα λόγια, ποιο κενό έρχεται να καλύψει στην προβολή της μοναδικής περιοχής του Μεσολογγίου και του Αιτωλικού? Όπως είπαμε και πιο πριν, ο κεντρικός στόχος είναι η δικτύωση των πολιτιστικών και των φυσικών πόρων. Όπως είναι γνωστό, πρόκειται για μια περιοχή πλουσιότατη, η οποία διαθέτει μεγάλο αριθμό αρχαιολογικών χώρων, μνημείων, πολιτιστικών κτηρίων με διάφορες χρήσεις, δημόσιων και ιδιωτικών μουσείων, αλλά και φυσικών αξιοθέατων γύρω από τις λιμνοθάλασσες, για τα οποία μέχρι σήμερα δεν υπάρχει κάπου συγκεντρωμένη όλη αυτή η απαραίτητη πληροφορία που θα αναζητήσει ένας επισκέπτης. Αυτό λοιπόν που θελήσαμε να κάνουμε είναι να συγκεντρώσουμε όλα αυτά τα στοιχεία και να τα προσφέρουμε με έναν τρόπο εύχριστο και ψηφιακό, συνδυάζοντας όχι μόνο τις αρχαιότητες που είναι το αντικείμενό μας, αλλά και όλα όσα συνθέτουν την πολυδιάστατη εικόνα της θαυμάσιας αυτής γεωγραφικής ενότητας. Και φυσικά παραπέμπουμε στις αντίστοιχες ιστοσελίδες άλλων δημόσιων και ιδιωτικών φορέων, ώστε να διαφημίσουμε όλα όσα προσφέρει το Μεσολόγγι και το Αιτωλικό. Τώρα, σε όποιον επισκέπτεται το Ξενοκράτειο Αρχαιολογικό Μουσείο, προσφέρεται ένα γεωγραφικό και χρονολογικό πανόραμα της συγκεκριμένης περιοχής μέσα από τις εξής ενότητες: φύση, άνθρωπος, τα μυστικά των σπηλαίων, ο κόσμος της αρχαιότητας, σε σταυροδρόμια βυζαντινά, η έξοδος προς την ελευθερία που αναφέρεται φυσικά στην έξοδο του Μεσολογγίου, το Μεσολόγγι του σήμερα και το αλάτι της ζωής. Έτσι καλύπτουμε ένα ευρύτατο φάσμα, αλλά με έναν πολύ περιεκτικό τρόπο, με βιντεάκια μικρής διάρκειας που δεν κουράζουν. Αντίθετα, δίνουν ένα ευχάριστο έναυσμα για όλα όσα μπορεί κανείς να δει μέσα και γύρω από το Μεσολόγγι. Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον, γιατί φαίνεται ότι η διαδρομή συνδυάζει στοιχεία φυσικής και πολιτιστικής κληρονομιάς, τόσο υλικής όσο και άειλης. Τώρα, αυτά τα βασικά στοιχεία που συνθέτουν την αδιαίρετη ενότητα φύσης και πολιτισμού σε αυτόν τον τόπο, ποια θα μας έλεγες ότι είναι? Αρχικά να πούμε ότι δεν θα μπορούσαμε να διαχωρίσουμε φύση και πολιτισμό, δηλαδή να δημιουργήσουμε μια διαδρομή πολιτιστική χωρίς αναφορά στα φυσικά χαρακτηριστικά του τόπου. Το φυσικό τοπίο και τα ιδιαίτερα γνωρίσματά του είναι αυτά που καθορίζουν την πρωταρχική εγκατάσταση του ανθρώπου σε ένα γεωγραφικό χώρο και στη συνέχεια την ανάπτυξη του πολιτισμού του. Στη συγκεκριμένη περιοχή έχουμε την ηρεμία της λιμνοθάλασσας, τον πλούτο σε αλάτι, τα αλλιεύματα, την παράλια θέση με εύκολη θαλάσσια επικοινωνία με τη Δύση, τα δύο μεγάλα ποτάμια, τον Αχελό και τον Εύινο, τους επιβλητικούς ορεινούς όγκους της Βαράσοβας και του Αράκινθου, τα σπήλαια της περιοχής που νομίζω ότι για πρώτη φορά γίνονται γνωστά στο κοινό μέσα από βιντεοπροβολές και άλλες πληροφορίες που παρέχουμε, τα φυσικά περάσματα. Όλα αυτά συνδέονται με αντίστοιχες πολιτιστικές εκφάνσεις, δηλαδή εγκαταστάσεις σε κέρια σημεία, μυθολογικές παραδόσεις, χώρους λατρείας, ανάπτυξη μορφών αλληλείας προσαρμοσμένων στις ιδιαιτερότητες της λιμνοθάλασσας και τόσα άλλα. Και φυσικά μην ξεχνάμε τη βαριά ιστορία του Μεσολογγίου με την τραγική έξοδο, η οποία έχει καθορίσει και τη νεότερη φυσιογνωμία του. Στην πραγματικότητα έχετε συμπεριλάβει όλα, δηλαδή οι κατηγορίες των σημείων ενδιαφέροντος που έχει τη δυνατότητα ο ταξιδιώτης, ο επισκέπτης να δει, έχουν τα πάντα. Έχει αρχαιολογικούς χώρους, μουσεία, φύση, όλα αυτά τα οποία μας προείπες. Δεν υπάρχει κάτι άλλο εδώ σε αυτά τα σημεία, δηλαδή κάτι άλλο να προσθέσουμε. Οπότε να σε ρωτήσω ποιες μορφές διαδρομών προτείνετε στον επισκέπτη. Να πω ότι η ιστοσελίδα δρόμοι της Λιμνοθάλασσας, μέσω από την οποία προτείνονται οι διαδρομές, είναι δομημένη πάνω σε δύο άξονες. Ο ένας αφορά στις προτινόμενες διαδρομές, οι οποίες εκτείνονται σε όλο το εύρος της περιοχής, ξεκινώντας από τις εκβολές του Αχελώου στα δυτικά έως το όρος Βαράσοβα στα ανατολικά. Ο δεύτερος άξονας αφορά σε μια θεματική οργάνωση, δηλαδή μπορεί κανείς, αν θέλει, να εστιάσει μόνο στην πληροφορία που τον ενδιαφέρει, επιλέγοντας ανάμεσα στις ενότητες αρχαιολογική χώρη και μνημεία, ναοί και μονές, φύση και εκπαίδευση, άειλη πολιτιστική κληρονομιά. Για καθένα από αυτά προσφέρεται πλήρης πληροφόρηση και επιλογές επίσκεψης. Πολύ ωραία, δηλαδή το δίκτυο των διαδρομών που έχετε είναι ευέλικτο. Και πώς μπορεί ένας επισκέπτης να επιλέξει τη δική του διαδρομή ανάλογα με τα ενδιαφέροντά του? Και επίσης θέλω να σε ρωτήσω, Εύη, πόσος χρόνος απαιτείται για μια ολοκληρωμένη εμπειρία?
Αυτό είναι στην βούληση του κάθε επισκέπτη, στο χρόνο που έχει στη διάθεσή του, στο πού θέλει να δώσει περισσότερη έμφαση. Να πω ότι οι διαδρομές που προτείνονται μέσω της ιστοσελίδας χρησιμοποιούν όλα τα διαθέσιμα μέσα. Είναι διαφορετικές δηλαδή οι προτάσεις. Είναι βόλτες που μπορεί να κάνει κανείς με τα πόδια, με ποδήλατο, με αυτοκίνητο ή και με πλωτό μέσο. Έτσι μπορεί να αξιοποιήσει όλες τις ευκαιρίες που του παρέχονται και να έχει μια πιο ολοκληρωμένη εμπειρία. Για παράδειγμα, μέσα στην πόλη του Μεσολογγίου προσφέρεται ιδιαίτερα η μετακίνηση με ποδήλατο. Είναι ένα μέσο πολύ διαδεδομένο που χρησιμοποιείται από μικρούς και μεγάλους, αφού η πόλη είναι εντελώς επίπεδη. Έτσι, τι καλύτερο από το να επιλέξει κανείς να περιηγηθεί κάνοντας στάση σε πολιστικά κτίρια και μνημεία με το ποδήλατο. Αντίστοιχα, για να γνωρίσει κανείς τη λιμνοθάλασσα, την ιστορία της και τις ιδιαιτερότητες που συνδέονται και με την άειλη πολιστική της κληρονομιά, οι βαρκάδες που διοργανώνονται πλέον από διάφορους φορείς είναι σίγουρα μια πολύ ξεχωριστή εμπειρία. Για πες μας λίγο για τις βαρκάδες. Έχουν ένα ενδιαφέρον ιδιαίτερο, γιατί οι βάρκες δεν είναι οι βάρκες που ξέρουμε όλοι. Όχι, είναι πλωτά μέσα που είναι προσαρμοσμένα στην αβαθή λιμνοθάλασσα. Φυσικά η αλία του Μεσολογγίου έχει πολλές ιδιαιτερότητες, τόσο με τα διβάρια όσο με τις μεθόδους που χρησιμοποιούνται, το ψάρεμα με σταφτονκάρι και πολλά άλλα που μπορεί κανείς να δει και να διαβάσει και στην ιστοσελίδα μας. Και όλα τα τελευταία χρόνια, τουλάχιστον 2 με 3 τελευταία χρόνια, διοργανώνονται τέτοιου είδους περιηγήσεις από τοπικά τουριστικά πρακτορεία, από άλλους φορείς, που μπορεί κανείς τόσο να περιηγηθεί σε διάφορα σημεία της λιμνοθάλασσας, όσο και να γευματίσει στις πελάδες, να κάνει ορνηθοπαρατήρηση. Δηλαδή είναι εναλλακτικές εμπειρίες πάρα πολύ ενδιαφέρουσες για τον επισκέπτη, τις οποίες όλοι προσπαθούμε να προβάλλουμε, όχι μόνο όσοι δραστηριοποιούνται και επαγγελματικά σε αυτή την κατεύθυνση, αλλά όλοι μας, γιατί προβάλλει τα ιδιαίτερα γνωρίσματα του τόπου. Και είναι και μια πιο ολοκληρωμένη εμπειρία. Αυτό που λες, ότι μπορείς να κάνεις το ένα, μπορείς να κάνεις και το άλλο. Και να πω πάλι ότι το αυτοκίνητο σε άλλου είδους διαδρομές που προτείνουμε, που είναι ας πούμε από άκρη σε άκρη στις μεγαλύτερες από τις διαδρομές μας, προσφέρεται για τα πιο μακρινά σημεία ενδιαφέροντος ή για κάποιον που δεν θέλει να κουραστεί ή για κάποιον που δεν έχει πολύ χρόνο. Και φυσικά υπάρχει και η ορεινή Βαράσοβα, η οποία είναι από μόνη της μια πολιτιστική και φυσική ενότητα, η οποία προσφέρεται κυρίως για εναλλακτικές δραστηριότητες. Είναι και αυτό ιδιαίτερα ενδιαφέρον και το έχουμε αναδείξει μέσω των διαδρομών μας. Για αναρρίχηση, ας πούμε, για ανθρώπους που ασχολούνται πεζοπορία, επίσκεψη φυσικών σπηλαίων που υπάρχουν εκεί. Παραπέντε κάνουν πολύ πλησιάζοντας, ας πούμε, τις πλαγιές της Βαράσοβας. Εκεί υπάρχει σήμανση, δηλαδή έχει τοποθετήσει. Υπάρχουν μονοπάτια σηματοδοτημένα από τους Δήμους, κυρίως από το Δήμο Ναυπακτίας, γιατί η Βαράσοβα υπάρχει στο Δήμο Ναυπακτίας στην ουσία, και αυτά εξελίσσονται και ακόμα, δηλαδή είναι σε εξέλιξη προγράμματα. Ναι. Πολύ ωραία. Αυτά είναι τα φυσικά που μας είπες. Να έρθουμε λιγάκι τώρα στο ψηφιακό. Το έργο δίνει μεγάλη έμφαση, από ό,τι είδα και εγώ, στις έξυπνες ψηφιακές εφαρμογές. Πώς αξιοποιούνται αυτές οι εφαρμογές, και θα ήθελα να σε ρωτήσω πώς μπορούν να βοηθήσουν τον επισκέπτη τόσο πριν όσο και κατά τη διάρκεια της φυσικής του επίσκεψης. Καταρχάς να πω ότι στην εποχή της ηλικιώδους ανάπτυξης της τεχνολογίας, νομίζω ένα ψηφιακό έργο όπως αυτό είναι ο βέλτιστος τρόπος για να έχει κανείς άμεση πληροφόρηση, αντί να ανατρέχει σε έντυπα και χάρτες. Λίγο πολύ είμαστε όλοι εξοικειωμένοι με την τεχνολογία και μέσω των κινητών μας μπορούμε να έχουμε άμεση πρόσβαση στην πληροφορία που αναζητούμε. Στην υλοποίηση όλων των εφαρμογών που έχουμε κάνει και που είναι εγκατεστημένες στο Ξενοκράτειο Αρχαιολογικό Μουσείο, αλλά και στην ιστοσελίδα, έχουν ληφθεί υπόψη οι προδιαγραφές προσβασιμότητας που πρέπει να πληρούνται, και για τη φυσική βέβαια πρόσβαση του επισκέπτη στο χώρο του μουσείου. Για παράδειγμα, οι βιντεοπροβολές στο Ξενοκράτειο ενεργοποιούνται διαδραστικά με πάτημα του χεριού. Μπορεί κανείς να επιλέξει τι θέλει να δει από τις 8 μικρές βιντεοπροβολές που προσφέρονται εκεί. Θέλω να μας πεις για τις βιντεοπροβολές, αναλυτικά τι είναι. Ναι. Ενώ υπάρχουν και εφαρμογές επαυξημένης πραγματικότητας, όπως είναι, ας πούμε, στιγμιότυπα με πουλιά της λιμνοθάλασσας, προβολές 360 μοιρών, μικρότερα βιντεάκια με πληροφορίες για τις πελάδες, δηλαδή τις παραδοσιακές
παλιές κατοικίες της Λιμνοθάλασσας ή το ψάρεμα με σταφνοκάρι κτλ. Τα πρόσθετα αυτά στοιχεία, τις επαυξημένες εφαρμογές, τις βλέπει μέσω tablets που προσφέρονται στο μουσείο. Μπορεί δηλαδή να σκανάρει κάποια συγκεκριμένα σημεία που βλέπει σε επιφάνειες εποπτικού και να αντλήσει αυτή την πρόσθετη πληροφορία που είναι και κάπως πιο παιχνιδιάρικη, για να το πούμε έτσι. Στην πραγματικότητα δηλαδή μπορεί κάποιος επισκέπτης ή να την κάνει φυσικά τη διαδρομή ή να έρθει στο ξενοκράτειο ή να κάνει και να κάνει και τις 8 διαδρομές μέσω των ψηφιακών μέσων, έτσι. Ουσιαστικά πρόκειται για 4 διαδρομές με 4 διαφορετικά μεταφορικά μέσα ή με τα πόδια, με αυτοκίνητο, όλα αυτά που είπαμε, και 8 θεματικές ενότητες που συνδέονται οριζόντια με αυτές τις διαδρομές. Οπότε υπάρχει ένα σύνολο πληροφοριών που συνυφαίνονται μεταξύ τους και νομίζω ότι καλύπτει απόλυτα τον επισκέπτη. Γιατί όπως είπα δεν αφορά μόνο το δικό μας αντικείμενο, το αρχαιολογικό, αλλά επεκτείνεται και σε όλη και την νεότερη ιστορία του Μεσολογγίου και το σύγχρονο Μεσολόγγι, και είναι και αυτό ένας τρόπος που έχουμε κάνει ένα άνοιγμα του μουσείου, παρότι δεν είναι διαχρονικό από τη φύση του, προς την πόλη και προς την ευρύτερη περιοχή. Ωραία. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Υπάρχουν στοιχεία, ας πούμε, της άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς, όπως για παράδειγμα στο πανηγύρι του Αϊσιμιού. Τα έθιμα συμπεριλαμβάνονται αυτά μέσα στις διαδρομές? Βέβαια, συμπεριλαμβάνονται και σαν πληροφοριακό υλικό στην ιστοσελίδα που μπορεί κανείς να δει, γιατί υπάρχει ξεχωριστή ενότητα, όπως είπα, για την άειλη πολιτιστική κληρονομιά, και στο ξενοκράτιο προβάλλεται το βίντεο «Το αλάτι της ζωής», που έχει έναν έτσι λίγο συμβολικό τίτλο, γιατί ναι μεν παραπέμπει στο αλάτι που είναι το βασικό προϊόν του Μεσολογγίου, αλλά στην ουσία αναφέρεται σε αυτό που νοστιμίζει τη ζωή μας και έχει πολλές αναφορές στην άειλη πολιτιστική κληρονομιά, στα πανηγύρια, στους φίλους μας, στις σχέσεις που έχουμε με τον τόπο μας, με την πατρίδα μας, και νομίζω ότι έτσι είναι συγκινητικό και ενδιαφέρον. Ωραίο, πολύ ωραίο. Ποιος είναι ο αναμενόμενος αντίκτυπος του έργου τόσο στην τοπική κοινωνία και οικονομία, όσο και στους τουρίστες? Θέλω να πεις πρώτα για την τοπική κοινωνία και την οικονομία. Γενικότερα ο στόχος των πολιστικών διαδρομών, αυτή η διασύνθεση δηλαδή φυσικών και πολιστικών πόρων, μόνο θετικά μπορεί να αποδώσει. Γενικά επιδιώκεται η επιμήκυνση, όπως λέμε, της τουριστικής περίοδου, η ανάπτυξη, η τοπική ανάπτυξη και η τουριστική ανάπτυξη. Και φυσικά μέσα από όλο αυτό προκύπτουν και συνεργασίες, μέσα από αυτή τη δικτύωση, συνεργασίες που είναι πολύτιμες για όλους. Θα έλεγα ότι με αυτή την παροχή αξιόπιστης πληροφορίας και μάλιστα με έναν ελκυστικό και παιχνιδιάρικο, όπως είπα πολλές φορές, τρόπο, προκύπτουν μόνο θετικά πράγματα, και για το Μεσολόγγι και για την ευρύτερη περιοχή θα είχα να πω ότι ήδη βλέπουμε να έχουν γίνει πολύ θετικά βήματα, φυσικά όχι μόνο από τις δικές μας προσπάθειες, αλλά και από άλλους φορείς και από συνεργασίες που, όπως είπα, έχουν προκύψει. Και ο κοινός στόχος είναι όχι μόνο η τουριστική και η οικονομική ανάπτυξη, αλλά κυρίως η εξασφάλιση της αειφορίας. Γιατί είναι και ένα ιδιαίτερο οικοσύστημα, ένα ιδιαίτερο περιβάλλον που πρέπει παράλληλα να το προστατεύσουμε, αυτό των λιμνοθαλασσών του Μεσολογγίου. Έχεις πολύ δίκιο, γιατί είναι μοναδικό. Δηλαδή στη Δυτική Ελλάδα είναι μοναδικό. Πράγματι. Πολύ ωραία. Όσον αφορά τώρα τους τουρίστες, τι βλέπετε, έχει αυξηθεί, υπάρχει μέτρηση, υπάρχουν μετρήσιμα μεγέθη? Εμείς δεν έχουμε αυτού του είδους τα στοιχεία, γιατί δεν είναι ο ρόλος μας. Βέβαια από το μουσείο που καταγράφουμε, από τα σχόλια των επισκεπτών, από τα εισιτήριά μας κτλ., βλέπουμε μια αύξηση της δραστηριότητας και κυρίως από ξένους τουρίστες. Πιστεύω ότι είναι μια πορεία ανωδική. Τώρα, ποια είναι τα επόμενα βήματα ή μελλοντικές προσθήκες που σχεδιάζονται για τις διαδρομές της Λιμνοθάλασσας? Οι δρόμοι της Λιμνοθάλασσας, έτσι όπως έχουν σχεδιαστεί, είναι ένα έργο δυναμικό. Οι πρώτες μας σκέψεις είναι να συνδεθούν με την ιστοσελίδα που έχουμε δημιουργήσει δράσεις και ψηφιακές ξεναγήσεις, οι οποίες θα σχετίζονται με τον κήπο των Ηρώων. Από εκεί και πέρα θα έλεγα ότι η μεγάλη πρόκληση είναι να είμαστε σε θέση να παρακολουθήσουμε και στη συνέχεια την ταχύτατη εξέλιξη της τεχνολογίας, αναβαθμίζοντας διαρκώς την εμπειρία του επισκέπτη, διότι όλα αυτά τρέχουν με ηλικιώδεις ταχύτητες. Κατά τα άλλα, βέβαια, είναι ένα έργο πολύ πρόσφατο,
το οποίο δεν έχουν προλάβει να το γνωρίσουν όλοι και θεωρούμε ότι και εν ώψη της εμβληματικής επετείου συμβάλλει στη διαφήμιση της περιοχής και ελπίζουμε ότι θα το δούνε περισσότεροι και θα αναζητήσουν και θα βρουν την πληροφορία που ψάχνουν. Και διαφορετικά target group, διαφορετικές ομάδες στόχοι, φαντάζομαι, και τόσο σχολεία φυσικά, όσο μεμονωμένοι ήδη η επισκέπτες. εκπαιδευτική δραστηριότητα που έχουμε και στο μουσείο, το ίδιο το μουσείο έχει πολύ μεγάλη εκπαιδευτική δραστηριότητα με σχολεία από όλη την Ελλάδα, όχι μόνο από την στενή περιοχή, αλλά και στο χώρο αυτό που είναι εγκατεστημένη η πολυμεσική εφαρμογή, πραγματοποιούνται εκπαιδευτικές δράσεις με μεγάλη επιτυχία. Δηλαδή τα παιδιά ενθουσιάζονται με τις εφαρμογές τις οποίες μπορούν να παίξουν και να ανακαλύψουν τις χαρές της Λιμνοθάλασσας. Το έργο έχει κάποια ιστοσελίδα στην οποία μπορούν να ανατρέξουν οι επισκέπτες που ενδιαφέρονται να έρθουν στο Μεσολόγγι. Ναι, η ιστοσελίδα λέγεται Lagoon Roots, δηλαδή δρόμοι της Λιμνοθάλασσας στα αγγλικά, www.lagoonroots.gr. Εκεί λοιπόν μπορεί, όπως είπα και πριν, κανείς στα ελληνικά και αγγλικά να βρει όλη την παρεχόμενη πληροφορία. Έφη, εύχομαι κάθε επιτυχία στο έργο σας. Οι δρόμοι της Λιμνοθάλασσας να συνεχίσουν να έχουν απήχηση στο κοινό και εύχομαι τέτοιου είδους δράσεις να βρουν και άλλους μιμητές, ειδικά με την χρήση των έξυπνων ψηφιακών εφαρμογών που είναι πάρα πολύ δεδομένες το τελευταίο καιρό και είναι ένας εύκολος τρόπος για τη διάδοση της γνώσης και για την διάδοση της ιστορίας, της κουλτούρας, των παραδόσεων και της αείλης πολιτιστικής κληρονομιάς. Ευχαριστώ και εγώ για την πρόσκληση. Συμφωνώ με όσα είπες και πιστεύω ότι μέσω του podcast που κάνουμε σήμερα θα μπορέσει το έργο αυτό που είναι και έργο της Περιφέρειας Δυτικής Ελλάδας να διαδοθεί περισσότερο, να γίνει γνωστό στο κοινό και φυσικά εμείς από την πλευρά μας θα φροντίσουμε να το αναπτύξουμε ακόμη περισσότερο. Σας το ευχόμαστε, ευχαριστούμε πολύ. Ήταν τα podcast πολιτισμού της Περιφέρειας Δυτικής Ελλάδας. Τα podcast πολιτισμού μπορείτε να τα ακούτε από τα κανάλια και από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης της Περιφέρειας Δυτικής Ελλάδας.